κατοικία που παρουσιάζουμε βρίσκεται στο Πανόραμα, στην περιοχή Πουρνάρι, μια οικιστική περιοχή με ήπια δόμηση. Είναι μέρος ενός συγκροτήματος 3 παρόμοιων κατοικιών. Κάθε κατοικία έχει ανεξάρτητη είσοδο και κήπο, ενώ μοιράζονται μια κοινή πισίνα. Το σπίτι, ο κήπος και η πισίνα σχεδιάστηκαν και υλοποιήθηκαν από τους Taz Lab Architects. Μεγάλη σημασία δόθηκε στο περιβάλλοντα χώρο και στον τρόπο που το κτίσμα εντάσσεται μέσα σε αυτόν. Κήπος και κτίριο αντιμετωπίστηκαν ως αλληλένδετα μέρη ενός ενιαίου συνόλου. Ανοίγοντας την ξύλινη αυλόπορτα, βρισκόμαστε στο μπροστινό κήπο που είναι επηρεασμένος από τους Ιαπωνέζικους. Διασχίζοντας το μονοπάτι προς την είσοδο, συναντούμε προσεκτικά τοποθετημένα βράχια, νησίδες με βότσαλα ανάμεσα σε λοφίσκους από γκαζόν, Ιαπωνέζικους σφένδαμους, συστάδες από μπαμπού και ένα πεύκο μποντζάι. Ένας καμπυλόμορφος, χαμηλός πέτρινος τοίχος διαχωρίζει διακριτικά τη διπλανή ιδιοκτησία. Η διαφάνεια που προσφέρει το γυαλί στην είσοδο προδιαθέτει για το εσωτερικό του ισογείου και δηλώνει την εξωστρέφεια της κατοικίας προς τον κήπο. Εσωτερικά ανοίγεται μια μεγάλη, ενιαία, open plan κάτοψη που περιλαμβάνει όλους τους κοινόχρηστους χώρους. Το hall, τα 2 καθιστικά, το home office, την τραπεζαρία, το WC και την κουζίνα. Ο διαχωρισμός τους επιτυγχάνεται με την ανισοσταθμία των επιπέδων, τη διαφοροποίηση των υλικών, τη μορφολογία της οροφής και τα freestanding έπιπλα. Ιδιαίτερη προσοχή δόθηκε στην απουσία εμφανών στατικών στοιχείων, εκτός από ένα κεντρικό κυλινδρικό υποστήλωμα στη μέση του χώρου που επενδύθηκε με ξύλο ώστε να παραπέμπει σε κορμό δέντρου περιτριγυρισμένο από βράχια και βότσαλα. Στη μία άκρη του ισογείου βρίσκεται το home office. Η πτυσσόμενη γυάλινη πόρτα προσφέρει τη δυνατότητα απομόνωσής του. Δίπλα η τραπεζαρία με το μεγάλο αλοστάσιο στο φόντο που καδράρει τον κήπο. Στην άλλη πλευρά ανοίγει το χώρος του σαλονιού και στο βάθος ο πίσω κήπος. Η κουζίνα, δίπλα στη σκάλα που ενώνει τα 3 επίπεδα του σπιτιού, βρίσκεται σε κομβικό σημείο. Η διακίνηση των μελών της οικογένειας στους υπόλοιπους χώρους γίνεται μέσω αυτής. Ο χώρος αναπτύσσεται γύρω από μια κεντρική νησίδα. Παραδίπλα, ένα τραπέζι προσφέρεται για φαγητό και άλλες καθημερινές δραστηριότητες. Από τη μία πλευρά, η μπαλκονόπορτα ανοίγεται σε βεράντα με καθιστικό χώρο φαγητού. Από την άλλη, ανοίγεται στο σαλόνι. Το σαλόνι περιλαμβάνει 2 επιμέρους καθιστικά. Το κύριο αναπτύσσεται γύρω από το τζάκι και τη τηλεόραση. Αποτελείται από ένα δερμάτινο καναπέ, ένα coffee table, μια lounge chair με υποπόδιο και ένα τραπεζάκι από αιωνόβια ελιά. Το σύνολο συμπληρώνουν τα εντυπωσιακά φωτιστικά του Tom Dixon. Στην άλλη πλευρά, ένα μικρότερο καθιστικό με κυρίαρχο στοιχείο τη vintage πολυθρόνα Ιταλού σχεδιαστή και το έργο τέχνης της Ερμίνας Αβραμίδου. Η απεικόνιση ενός ατμοσφαιρικού δάσους σε ταπετσαρία τείχου καλύπτει περιμετρικά τον όγκο των ελκυστήρα. Ένα μεγάλο ελοστάσιο ανοίγει πλήρως, συνδέοντας το σαλόνι με τον κύριο κήπο. Μία σειρώμενη πόρτα οδηγεί στον ημιυπαίθριο χώρο με το τραπέζι φαγητού. Ένα αριάκι από βότσαλα διαχωρίζει τον στεγασμένο χώρο από την υπόλοιπη βεράντα. Η κλειστή γέφυρα που περνάει από πάνω του συνδέει τον κύριο όγκο του σπιτιού με τη Master Suite. Στον χώρο της πισίνας όλα είναι εμπνευσμένα από τη φύση. Οι οργανικές φόρμες, η ομαλή πρόσβαση στο νερό, η ισοϊψής καμπύλη στο εσωτερικό της, τα εμιθαμένα βράχια.
Το αποτέλεσμα παραπέμπει σε μια φυσική λιμνούλα που ξεπροβάλλει από τον κήπο. Το ξύλινο ντεκ, οι νησίδες με τροπικά φυτά, οι ξαπλώστρες και ο βραδινός φωτισμός συμπληρώνουν και αναδεικνύουν αυτόν τον χώρο χαλάρωσης και θετικής ενέργειας.